Θα δούμε κάποια θέματα πάνω στη θεωρία, στα δίκτυα, πολλαπλής επιλογής. Βλέπουμε το πρώτο θέμα. Εδώ λέει ένας παρατηρητής καταγράφει σε ένα σύνδεσμο στη μεριά του παραλήπτη ρυθμαπόδοση ίση με R ίσον 1200 kilobits per second, εδώ πέρα, kbps. Ο παρατηρητής καταγράφει πλαίσια με συνολικό μέγεθος 1000 bytes, όπου το σύνολο των κεφαλίδων όλων των πρωτοκόλων είναι 150 bytes. Άρα σε κάθε πλαίσιο, επομένως, ας πούμε ότι έχουμε ένα πλαίσιο, έχουμε την επικεφαλίδα η οποία συνολικά είναι 150 bytes για όλα τα πρωτόκολλα που χρησιμοποιούνται και όλο μαζί το πλαίσιο προφανώς είναι 1000 bytes, όπως μας λέει. Επομένως, τα υπόλοιπα πλην της επικεφαλίδας, δηλαδή τα δεδομένα που έχουμε, τα χρήσιμα δεδομένα, η payload, το λέμε καμιά φορά, είναι 850 bytes. Και λέει, η ρυθμαπόδοση που καταγράφει ένας παρατηρητής στην εφαρμογή, δηλαδή πόσα δεδομένα θα πάρει η εφαρμογή, άρα μας ενδιαφέρουν τα δεδομένα και όχι η επικεφαλίδα, γιατί οι επικεφαλίδες έχουν άλλο ρόλο, άλλη χρήση, είναι για τα πιο κάτω πρωτόκολλα, επίπεδα. Την εφαρμογή την ενδιαφέρουν τα καθαρά δεδομένα που θα λάβει εδώ πέρα. Επομένως, μπορεί κάποιος να παρατηρήσει εδώ πέρα ότι στα 1000 bytes που λαμβάνει, τα 850 bytes είναι καθαρά δεδομένα. Το ποσοστό δηλαδή των δεδομένων, των καθαρών δεδομένων, των δεδομένων δηλαδή που λαμβάνει η εφαρμογή, είναι 850 στα 1000. Η ρυθμαπόδοση που παρατηρεί ο παρατηρητής είναι αυτήν εδώ, 1200 kbps. Επομένως, όσον αφορά την εφαρμογή, άρα έχουμε ρυθμαπόδοση για την εφαρμογή, είναι το ποσοστό αυτό, 850 στα 1000, εδώ, από τα 1200 kbps. Το οποίο, αν κάνουμε την πράξη, ανοίξω το Excel εδώ να κάνουμε την πράξη, και έχω 850 δια 1000 επί 1200 που είναι τα kbps που έχουμε, το αποτέλεσμα είναι 1020. Αυτή είναι η ρυθμαπόδοση όσον αφορά την εφαρμογή. Επομένως αυτό που θα επιλέξουμε είναι το α. Να δούμε λίγο μια δεύτερη ερώτηση. Η δεύτερη ερώτηση λέει το διαθέσιμο εύρος ζώνης συχνοτήτων σε ένα σύνδεσμο είναι 15 kHz, ενώ η σηματοθορυβική σχέση είναι 15 dB. Το εύρος ζώνης του συνδέσμου σύμφωνα με το Shannon έχει τη τιμή κατά προσέγγιση σε BPS. Θα πρέπει να επιλέξουμε όταν λέει τη τιμή μία από τις πιο κάτω τιμές που έχει. Δίνει το τύπο, αυτός είναι ο τύπος μετατροπής μίας ποσότητας σε decibel εδώ πέρα, όπου α είναι οποιοδήποτε αδιάστατο μέγεθος. Όταν λέει αδιάστατο μέγεθος, κάτι το οποίο δεν έχει μονάδα μέτρησης, δηλαδή είναι καθαρός αριθμός να λέμε, που μπορεί να εκφραστεί σε decibel. Μας δίνει το τύπο του Shannon, εδώ πέρα, αυτός εδώ είναι ο τύπος του Shannon. Στον τύπο του Shannon εδώ πέρα, το W, όπως λέει εδώ πέρα, είναι το εύρος ζώνης. Ο λόγος σήματος προς θορυβό ή σηματοθορυβική σχέση που λέει, είναι αυτό εδώ. Επομένως, στη δικιά μας περίπτωση, έχουμε το σε, το W και
είναι ο λόγος S προς N εδώ πέρα. Αυτό που μας δίνει επομένως είναι το W, είναι το εύρος ζώνης. Το W επομένως είναι 15 kHz, το οποίο προφανώς είναι 15.000 Hz. Το κάνουμε επί 1000 για να μετατρέψουμε τα kHz σε Hz. Άρα έχω το W, μας δίνει το S προς N εδώ πέρα, μας δίνει όμως το S προς N σε decibel. Ίσον 15 decibel. Αυτό σημαίνει ότι για να βρω την ποσότητα αυτή, αυτόν τον λόγο σε decibel, εφαρμόσαμε αυτή εδώ την πράξη. Δηλαδή κάναμε 10 επιλογάριθμο με βάση το 10 του λόγου S προς N, ώστε να βρω ότι είναι 15 decibel αυτό που θέλω. Ουσιαστικά δηλαδή το S προς N είναι 15 decibel όταν εφαρμόσω αυτή την πράξη. Διαφορετικά είναι απλός αριθμός, αδιάστατος όπως έλεγε εδώ πέρα. Είναι 15 decibel. Ας το σβήσω αυτό εδώ, να φαίνεται το κάτω μόνο για να μας μπερδεύει. Άρα έχω αυτό, επομένως από εδώ συνεπάγεται, μπορεί κάποιος να πει ότι ο λογάριθμος βάση 10 του S προς N είναι 15 δέκατα, δηλαδή 1,5, και από εδώ μπορώ να βγάλω το συμπέρασμα ότι το S προς N, για να διώξουμε το λογάριθμο, υψώνουμε σε δύναμη του 10, είναι 10 στην 1,5. Επομένως το S προς N, αν πάρω το κομπιουτεράκι ή το Excel στην περίπτωσή μας και του γράψω εδώ ίσον 10 εκθέτης 1,5, είναι το 31,6228. Αυτό είναι σε αδιάστατο μέγεθος όπως λέγεται, είναι καθαρός αριθμός. Επομένως στον τύπο, όσο S προς N εδώ πέρα, θα βάλουμε το καθαρό αριθμό αυτών. Άρα το σε που ψάχνουμε, σε BPS είναι το σε, είναι, είπαμε, W επιλογάριθμος με βάση 2 του 1 συν S προς N. S προς N, το S είναι το signal, είναι το σήμα δηλαδή, και το N είναι το noise, είναι ο θόρυβος, είναι ο λόγος σήματος προς θόρυβο ή ο σηματοθορυβικός λόγος όπως λέγεται. Προφανώς όσο μεγαλύτερος αριθμός είναι αυτός, τόσο το καλύτερο για το σήμα, γιατί στην ουσία μας δείχνει πόσο πιο ισχυρό είναι το σήμα σε σχέση με το θόρυβο που έχουμε. Απλά στο τύπο θα πρέπει να βάλω καθαρό αριθμό και όχι decibel. Άρα επομένως αυτό είναι 15.000 που είναι τα hertz εδώ πέρα, επιλογάριθμο με βάση 2 του 1 συν 31,6228. Άρα στην ουσία θα πρέπει να βρω το λογάριθμο με βάση 2 του 32,628, γιατί προσθέτουμε τη μονάδα. Για να προσθέσουμε μία μονάδα εδώ πέρα. Είναι αυτό. Για να βρω το λογάριθμο με βάση το 2, γράφω το log, παρένθεση, κάνω κλικ στον αριθμό και μετά βάζω τη βάση, είναι με βάση το 2. Άρα βάζω ερωτηματικό 2. Ακολουθεί μετά το ερωτηματικό η βάση με την οποία θέλουμε να βρούμε το λογάριθμο. Έχω 5,027. Άρα στην ουσία είναι 15.000 επί 5,02781, το οποίο αν κάνουμε και αυτό τον πολλαπλασιασμό, έχουμε το 75.417 περίπου BPS, bits per second. Επομένως το σωστό είναι το Β. Αν έχω κομπιουτεράκι και θέλω να βρω αυτήν εδώ την ποσότητα με κομπιουτεράκι χειρός, αρκεί να βρω το λογάριθμο, το log δηλαδή, στο κομπιουτεράκι, το οποίο συνήθως είναι με βάση το 10,
να βρω το log του 32,6228 και να διαιρέσω με το log του 2. Αν κάνω αυτή την πράξη θα βρω πάλι αυτό το αποτέλεσμα. Ή εναλλακτικά μπορώ να πατήσω το ln αυτού του αριθμού. ln είναι ο νεπέριος ή φυσικός λογάριθμος όπως λέγεται, είναι βάση το e, τη σταθερά 2,718. Αν κάνω ln αυτού του αριθμού προς ln του 2, πάλι θα βρω αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό είναι αν έχω κομπιουτεράκι του χειρός εδώ πέρα. Αν έχω το Excel ή κάποιο άλλο κομπιουτεράκι που υποστηρίζει να γράψω τη βάση, μπορώ να γράψω τη βάση όπως κάναμε εδώ πέρα. Άρα απαντήσαμε και στο δεύτερο ερώτημα. Να δούμε λίγο το 3. Κατά την ανάπτυξη ενός δικτύου με τις αρχές της διαστρωμάτωσης, η δομή της κεφαλίδας ενός επίπεδου καθορίζεται από το πρωτόκολλο του επίπεδου αυτού και α δεν χρειάζεται να είναι γνωστή σε κανένα πρωτόκολλο διαφορετικού επίπεδου, β πρέπει να είναι γνωστή στο πρωτόκολλο του κατώτερου επίπεδου, το σ λέει ότι πρέπει να είναι γνωστή στο πρωτόκολλο του ανώτερου επίπεδου και το d πρέπει να είναι γνωστή στα πρωτόκολλα όλων των άλλων επίπεδων. Όταν μιλάει για διαστρωμάτωση, να δείξουμε λίγο ένα σχηματάκι εδώ πέρα. Εδώ είναι το λεγόμενο μοντέλο του OSI με τα 7 επίπεδα. Αυτά εδώ πέρα. Είναι αυτά εδώ τα επίπεδα, συνήθως τα αριθμούμε από κάτω προς τα πάνω. Έχω αυτά εδώ τα 7 επίπεδα. Το κάθε επίπεδο επιτελεί άλλη εργασία. Δεν είναι υποχρεωτικό σε πραγματικές συνθήκες να χρησιμοποιούνται και τα 7 επίπεδα. Για παράδειγμα, στη σύνδεση του ίντερνετ, στο TCP/IP όπως λέγεται, δεν χρησιμοποιούνται και τα 7 επίπεδα, έχω λιγότερα επίπεδα. Το θέμα είναι ότι όταν λέμε διαστρωμάτωση, σημαίνει ότι η λειτουργικότητα, η πολυπλοκότητα δηλαδή που έχει σύνδεση, χωρίζεται σε διαφορετικά επίπεδα λειτουργίας. Το κάθε επίπεδο επικοινωνεί με τα γειτονικά του. Δηλαδή, όταν θέλει να μεταδώσει κάποια δεδομένα ο αποστολέας, ας πούμε ότι είναι εδώ αριστερά, θα πρέπει τα δεδομένα αυτά να τα παραδώσει το πάνω επίπεδο, το επίπεδο 7 στο πιο κάτω, αυτό στο πιο κάτω. Το κάθε επίπεδο μπορεί να βάζει τις δικές του επικεφαλίδες και αντίστοιχα όταν φτάσουμε στη μεριά του παραλήπτη, σε αυτήν εδώ τη μεριά, θα πρέπει να γίνει το αντίθετο. Δηλαδή θα πρέπει το επίπεδο 1 να παραδώσει κάποια πράγματα στο 2, το 2 στο 3 και ούτω καθεξής, μέχρι να λάβει το ανώτερο επίπεδο που είναι το επίπεδο της εφαρμογής, εδώ πέρα, τα ίδια δεδομένα που έχει στείλει ο αποστολέας, εδώ πέρα. Άρα το κάθε επίπεδο επικοινωνεί σίγουρα με τα γειτονικά του, αλλά η επικεφαλίδα, παράδειγμα, που θα βάλει το επίπεδο μεταφοράς, απευθύνεται, θα πρέπει δηλαδή να την εξετάσει το επίπεδο μεταφοράς στον παραλήπτη. Επομένως, δεν χρειάζεται τα άλλα επίπεδα να γνωρίζουν τη μορφή που έχει η επικεφαλίδα ενός συγκεκριμένου επίπεδου, εκτός φυσικά από τον αντίστοιχο παραλήπτη, το αντίστοιχο επίπεδο, το αντίστοιχο πρωτόκολλο δηλαδή, στην άλλη μεριά. Επομένως, θα βάλουμε το α. Δεν χρειάζεται να είναι γνωστή η επικεφαλίδα για τα πρωτόκολλα διαφορετικού επίπεδου. Αυτό που έχουμε εδώ πέρα στη μέση ουσιαστικά είναι η ενδιάμεση κόμβη, οι routers συνήθως εδώ πέρα. Οι routers λειτουργούν στα πρώτα 3 επίπεδα και κατανοούν μόνο τα 3 επίπεδα. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό για αυτό το συγκεκριμένο ερώτημα. Βάλαμε επομένως το α. Πάμε στο τέταρτο επίπεδο, στο τέταρτο ερώτημα. Στο τέταρτο ερώτημα λέει η ανάπτυξη ενός δικτύου με βάση το μοντέλο του OSI προσφέρει ευελιξία στις σχεδιαστικές αλλαγές. Τι σημαίνει ευελιξία στις σχεδιαστικές αλλαγές, εδώ πέρα, το να χωρίσω σε επίπεδα, η λεγόμενη διαστρωμάτωση όπως την είπε στο πιο πάνω ερώτημα. Το α λέει με αυτό εννοούμε να μεταβάλουμε τις υπηρεσίες που προσφέρει ένα επίπεδο σε ένα άλλο, να αλλάξω δηλαδή τις υπηρεσίες. Το β να μεταβάλουμε τα επίπεδα στα οποία χωρίζονται οι μηχανισμοί του δικτύου.
Το β δεν θα το βάζαμε γιατί λέει να αλλάξουν τα επίπεδα. Τα επίπεδα είναι συγκεκριμένα. Το σε να αντικαταστήσουμε ένα ή περισσότερα από τα πρωτόκολλα του δικτύου, να κάνουμε όλα τα παραπάνω. Εντάξει, τώρα το α θα βάζα εγώ γιατί το κάθε επίπεδο προσφέρει κάποιες υπηρεσίες στα γειτονικά του και άρα λέγοντας ευελιξία σημαίνει ότι μπορώ να τροποποιήσω αυτές τις υπηρεσίες που προσφέρει το κάθε επίπεδο. Να πάμε στο 5. Στο 5 λέει μονάδα μέτρησης του γινωμένου, έχω γινόμενο, καθυστέρησης με εύρος ζώνης. Εδώ, γινόμενο. Έχουμε γινόμενο, καθυστέρηση, επί, γιατί είναι γινόμενο, εύρος ζώνης. Εδώ. Η καθυστέρηση, η μονάδα μέτρησης καθυστέρησης προφανώς είναι το second. Το εύρος ζώνης είναι το bits per second, το bps, ή μπορώ να το γράψω και έτσι, bits per second, ανά δευτερόλεπτο. Άρα, εφόσον έχω γινόμενο, έχω second επί bits per second, προφανώς απλοποιούνται τα second και θα μείνουν τα bits. Άρα, ως μονάδα μέτρησης θα έχουμε το β, τα bits. Κάνω δηλαδή πολλαπλασιασμό ανάμεσα στις μονάδες μέτρησης. Να πάμε να δούμε το 6. Σε ένα σύνδεσμο η έναρξη μιας μετάδοσης γίνεται τη χρονική στιγμή τ1. Η ανίχνευση του σήματος στο άλλο άκρο γίνεται τη χρονική στιγμή τ2. Δηλαδή, ας πούμε ότι έχω ένα κόμβο α, ο οποίος μεταδίδει κάποια δεδομένα προς τον κόμβο β. Τη χρονική στιγμή τ1 αρχίζουν τα δεδομένα και εμφανίζονται, ας πούμε ότι στέλνει ένα πλαίσιο, ή ας το πούμε και πακέτο, δεν μας ενδιαφέρει, τη χρονική στιγμή τ1 εμφανίζεται το πρώτο bit εδώ πέρα. Και τη χρονική στιγμή τ2, λέει, γίνεται η ανίχνευση του σήματος στο άλλο άκρο. Δηλαδή, μέχρι να φτάσει το πρώτο bit που βγαίνει, το 0 ή 1, μέχρι να φτάσει στην άλλη άκρη, ο χρόνος έχει γίνει τ2. Άρα έχει περάσει ένα χρονικό διάστημα από το τ1 μέχρι το τ2. Το οποίο είναι τ2 μείον τ1. Αν το βρω, είναι ουσιαστικά ο χρόνος που έκανε αυτό το bit να βγει από το α και να φτάσει στο β. Ενώ τη χρονική στιγμή τ3 γίνεται η λήψη και του τελευταίου bit πληροφορίας που μεταφέρει το σήμα. Άρα τη χρονική στιγμή τ3 έχει φτάσει ολόκληρο το πλαίσιο ή πακέτο, έχει φτάσει στο β. Όλο μαζί. Άρα έχω τρεις χρονικές στιγμές, το τ1, τ2, τ3. Και ζητάει τώρα. Ζητάει την καθυστέρηση διάδοσης. Η καθυστέρηση διάδοσης είναι το λεγόμενο propagation time, TAF-PR, ας το πούμε. Είναι ακριβώς αυτό, είναι ο χρόνος για να φτάσει ένα bit από ένα άκρο στο άλλο. Ο χρόνος που απαιτείται για να φτάσει το σήμα, ένα bit, από το ένα άκρο στο άλλο. Μάλιστα, αν θέλω να το υπολογίσω και ξέρω ότι d είναι η απόσταση από το α μέχρι το β, μπορεί κάποιος να διαιρέσει το d με τη ταχύτητα που έχει το σήμα, ας το πω σε, ώστε να βρω, αν δεν το ξέρω, αυτόν τον χρόνο. Δηλαδή το d είναι η απόσταση από το ένα άκρο στο άλλο και το σε θα μπορούσα να πω ότι είναι η ταχύτητα μετάδοσης του σήματος
το οποίο συχνά λένε ότι είναι 2 επί 10 στην 8η μέτρα ανά σεκόντ. Θα μας το δίνει η άσκηση, αν έχουμε τέτοια άσκηση, ή θα μπορούσε να μου πει ότι είναι 3 επί 10 στην 8η μέτρα ανά σεκόντ. 3 επί 10 στην 8η μέτρα ανά σεκόντ είναι η ταχύτητα του φωτός στο κενό. Επειδή προφανώς δεν είναι κενό εδώ και είναι κάποιο μέσο μετάδοση, το πιο σωστό είναι ένα κάπως λιγότερο, κάπως μικρότερη ταχύτητα. Αυτή είναι η καθυστέρηση διάδοσης. Η καθυστέρηση μετάδοσης που λέει μετάδοση είναι το transfer, εδώ ας πούμε θα μπορούσα να το πω TAF, FR το λέμε πολλές φορές, το FR από το frame, από το πλαίσιο, ουσιαστικά είναι ο χρόνος για την μετάδοση του πλαισίου ή πακέτου, αν θέλετε πείτε το, του πλαισίου δεδομένου. Δηλαδή είναι ο χρόνος που θα κάνει αυτό εδώ το πλαίσιο να βγει από τον α, να το διώξει ο α από πάνω του. Αυτός είναι ο χρόνος μετάδοσης, το transfer, ενώ ο χρόνος διάδοσης είναι ο χρόνος που θα κάνει να φτάσει απέναντι, ας το πούμε έτσι για να το καταλάβουμε. Και ο χρόνος αυτός εδώ, αν μου χρειάζεται, είναι το LFR. LFR είναι το μήκος του πλαισίου σε bits δια το ρυθμό, το εύρος δηλαδή που έχει εκεί πέρα όσον αφορά σε bits per second ο σύνδεσμος. Δηλαδή αυτό είναι το μήκος του πλαισίου σε bits και εδώ είναι τα BPS, δηλαδή ο ρυθμός που μπορεί να υποστηρίξει εύρος του συνδέσμου. Αυτή είναι η τύπη, έτσι, κάποια γενικά είπαμε πληροφοριακά. Τώρα, όσον αφορά να επιλέξουμε, είναι σίγουρο ότι η καθυστέρηση διάδοσης είναι TAF2 μείον TAF1 με βάση την άσκηση. Γιατί μας είπε ξεκάθαρα ότι τη χρονική στιγμή TAF1 εμφανίζεται το πρώτο bit και τη χρονική στιγμή TAF2 γίνεται αντιληπτό στη μεριά του β. Άρα σίγουρα το σωστό είναι αυτό. Απορρίπτουμε σίγουρα το σε και το d που έχουν άλλα πράγματα εδώ. Από εκεί και πέρα η καθυστέρηση μετάδοσης εδώ πέρα σίγουρα δεν μπορεί να είναι TAF3 μείον TAF1, γιατί TAF3 μείον TAF1, ας γράψουμε καταρχήν εδώ ότι εδώ πέρα είναι TAF2 μείον TAF1, γιατί μας το είπε ξεκάθαρα η άσκηση, ότι είναι η καθυστέρηση διάδοσης. Η καθυστέρηση μετάδοσης, σίγουρα ο συνολικός χρόνος είναι TAF3 μείον TAF1. Είναι TAF3 μείον TAF1. Δηλαδή εδώ είναι όλο μαζί. Είναι η καθυστέρηση διάδοσης συν η καθυστέρηση μετάδοσης. Άρα σίγουρα δεν είναι το α το σωστό. Δεν μπορεί μόνη η καθυστέρηση μετάδοσης να είναι TAF3 μείον TAF1 και ουσιαστικά είναι το β το σωστό, γιατί είναι TAF3 μείον TAF2 εδώ πέρα. Τα άλλα τα απορρίψαμε ούτως ή άλλως. Άρα ο χρόνος από το TAF2 που έγινε αντιληπτό, βγαίνει και με τη λογική βέβαια, αλλά ούτως ή άλλως το απορρίψαμε. Από τη στιγμή που έγινε αντιληπτό στο TAF2 το πρώτο bit, επειδή TAF3 είναι ο χρόνος που έφτασε το τελευταίο, άρα αυτός ο χρόνος είναι εδώ που χρειάστηκε για τη μετάδοση του σήματος. Αν δούμε λίγο το 7. Η βέλτιστη τιμή λέει για το μέγεθος του παραθύρου ενός πρωτόκολλου IRQ. Αν δεν ληφθούν υπόψη τα σφάλματα, δεν έχουμε σφάλματα, μιλάει για το μέγεθος του παραθύρου. Όταν λέμε παράθυρο, είναι το λεγόμενο W, συνήθως το λέμε. Είναι τα πρωτόκολλα με το sliding window, δηλαδή ο αψολέας στέλνει πολλά πλαίσια μαζί, δεν στέλνει το πρώτο και περιμένει την επιβεβαίωση μετά να σταλεί το δεύτερο, να έρθει η επιβεβαίωση μετά το τρίτο.
Αυτό όταν στέλνει και περιμένει το λεγόμενο stop and wait ή αλλιώς ABP. Εδώ πέρα. Εδώ μιλάμε για παράθυρο, άρα στέλνει πολλά μαζεμένα μαζί. Από τι εξαρτάται εδώ η βέλτιστη τιμή του παραθύρου. Εντάξει, εδώ υπάρχει κάποιος τύπος εδώ σε σχέση με την απόδοση, εδώ πέρα, αυτό εδώ, το οποίο βλέπουμε τώρα ότι η απόδοση εξαρτάται από το W, από το παράθυρο. Το TransP είναι αυτό που λέγαμε από πάνω καθυστέρηση μετάδοσης, άρα σίγουρα η απόδοση εξαρτάται από την καθυστέρηση μετάδοσης του πακέτου. Το S όμως είναι ο συνολικός χρόνος, έτσι, το έχουμε και εδώ κάτω, ο συνολικός χρόνος. Το S δηλαδή περιλαμβάνει και το χρόνο αυτόν και το χρόνο διάδοσης, 2 φορές πήγαινε έλα μάλιστα, και οποιοδήποτε άλλο χρόνο υπάρχει εδώ πέρα. Επομένως, αυτό σίγουρα είναι σωστό και το Β και το Σ, στην ουσία και το Α, γιατί το εύρος ζώνης είναι αυτό που είχαν ονομάσει το τύπο ως R εδώ πάνω, άρα εξαρτάται και ο χρόνος μετάδοσης εδώ πέρα από το εύρος ζώνης, επομένως αυτό που θα έβαζα εδώ πέρα θα ήταν το τελευταίο. Να πάμε λίγο στο 8. Μιλάει για ένα δίκτυο μεταγωγής εικονικού κυκλώματος, εδώ πέρα, δίνονται λέει παρακάτω πίνακες προώθησης στους κόμβους A, B, C και D, εδώ πέρα. Ουσιαστικά τώρα αν το προσέξουμε λίγο μας λέει ότι ο κόμβος Α, αυτός εδώ πέρα, εδώ μας λέει ότι αν έχω τη σύνδεση από το 1 στο α με VCI, το VCI είναι το ID του εικονικού κυκλώματος, είναι σαν να έχω δηλαδή κάπου το 1, εδώ είναι ο κόμβος α, υπάρχει μια σύνδεση εδώ πέρα, από το 1 στο α, είναι αυτό εδώ. Εδώ τώρα σε αυτή τη σύνδεση υπάρχει ένα κανάλι που λέγεται το κανάλι 3, είναι αυτό εδώ το τριάρι, εδώ πέρα. Οπότε ο πίνακας αυτός λέει ότι αν έρθει ένα πακέτο από αυτήν εδώ τη σύνδεση, σε αυτό το εικονικό κανάλι, θα σταλεί, θα το στείλει στη γραμμή AC και μάλιστα στο κανάλι 2. Δηλαδή περιέγραψα την πρώτη γραμμή για το κόμβο α. Αντίστοιχα η από κάτω γραμμή λέει ότι αν στο 1α έρθει κάτι στο κανάλι 2, πάλι θα σταλεί στο ΑC, στο κανάλι 3. Αν κάτι έρθει στο κανάλι 4 θα το στείλει στο α2, κάπου υπάρχει και η σύνδεση με το 2, στο κανάλι 5. Αν πάμε να δούμε του κόμβου Β τον αντίστοιχο πίνακα, εδώ λέει αν έχω στο CB στο κανάλι 2, δηλαδή το σχήμα, αν κάναμε σχήμα κάπως έτσι θα ήταν, στο κανάλι 2 θα σταλεί στο BD, στην έξοδο, στο κανάλι 5. Υποτίθεται η κάθε γραμμή δηλαδή μπορεί να περιλαμβάνει πολλά εικονικά κανάλια. Το άλλο λέει CB κανάλι 3 θα σταλεί στο BD κανάλι 5 και το DB κανάλι 4 στο BC κανάλι 7. Αντίστοιχα, αν πάμε να δούμε για το κόμβο C, μας λέει ότι αν κάτι έρθει στο AC κανάλι 2 θα σταλεί στο CB κανάλι 3, αν έρθει στο AC κανάλι 3 θα σταλεί στο CB κανάλι 2, αν έρθει στο BC κανάλι 7 θα σταλεί στο C4, δηλαδή κάπου συνδέεται και ο 4 εδώ πέρα με τον C. Στο κανάλι το αντίστοιχο. Αν πάμε στο D όμως, εδώ πέρα, εδώ υπάρχει ένα θεματάκι γιατί μας λέει αν υπάρχει στο BD κανάλι 5 θα σταλεί στο D2 κανάλι 4. Κάπως έτσι συνδέεται ο D με το 2. Το από κάτω όμως λέει αν έρθει στο BD κανάλι 5 πάλι θα σταλεί στο D3 κανάλι 4.
υπάρχει θέμα τώρα εδώ. Άρα, δηλαδή, αν έρθει στην είσοδο BD, κανάλι 5, κάποια δεδομένα, πού θα σταλούν, εδώ ή εδώ. Προφανώς υπάρχει σφάλμα, άρα θα βάλουμε το D, ότι οι πίνακες δεν είναι σωστοί. Να πάμε να δούμε λίγο το 9. Σε ένα σύνδεσμο μπορεί να χρησιμοποιηθεί το πρωτόκολλο Selective Repeat, το SR, ή εναλλακτικά το πρωτόκολλο Go Backend, δηλαδή το GBN, με μέγεθος παραθύρου W και για τα δύο πρωτόκολλα. Και λέει, αν το πλήθος των ακολουθητικών αριθμών που χρησιμοποιεί το SR είναι S1, ενώ το πλήθος των ακολουθητικών αριθμών στο Go Back Ni είναι S2, μας δίνει το S2 προς S1 ότι είναι 5 ένατα. Και αυτό που θέλει είναι να βρούμε το W. Εδώ κάποιος πρέπει να ξέρει ότι στο Go Back N, εδώ πέρα, το πλήθος των ακολουθιακών αριθμών είναι W συν 1 από τη θεωρία. Αντίστοιχα, στο SR είναι 2W, άρα αυτό που το ονόμασε S, γιατί μας είπε ότι στο SR το αντίστοιχο είναι S1, το αντίστοιχο νούμερο, άρα ενώ στο Go Backend το είπε S2, άρα το S2 είναι W συν 1 και άρα στο SR το S1 είναι 2 φορές το W. Επομένως, μας είπε ότι S2 δια S1 μας είπε η εκφώνηση ότι είναι 5 ένατα. Άρα έχουμε ότι W συν 1 προς 2W είναι 5 ένατα και αν τα κάνω χιαστή, εδώ έχω 9 επί W συν 1 ίσον 5 επί 2W. Επομένως, επιμεριστική ιδιότητα 9 επί W συν 9 ίσον 10W και αν πάρω τα W, τα 9W και τα πω από την άλλη, θα προκύψει ότι 10W μείον 9W ίσον 9, άρα το W τελικά είναι 9 και απαντάμε το Β. Πήραμε δηλαδή ως γνωστό από την θεωρία το πλήθος των ακολουθιακών αριθμών που υποστηρίζει το κάθε πρωτόκολλο. Οι ακολουθιακοί αριθμοί χρειάζονται γιατί ο παραλήπτης θα πρέπει να συναρμολογήσει τα αρχικά δεδομένα, τα βάλει σε μια σειρά. Επομένως, κάθε πακέτο το οποίο στέλνεται από τον αποστολέα θα πρέπει να έχει έναν ακολουθιακό αριθμό. Ένα serial ID θα το λέγαμε. Πάμε στο 10, το οποίο λέει ότι η απόδοση των αλγόριθμων πρόσβασης με ανταγωνισμό υποβαθμίζεται σημαντικά όταν στο τοπικό δίκτυο αυξάνεται. Εδώ θεωρούμε ότι έχουμε ένα τοπικό δίκτυο και έχουμε ανταγωνισμό. Δηλαδή, σαν να λέμε ότι όλοι οι κόμβοι ανταγωνίζονται μεταξύ τους για να έχουν πρόσβαση στο κοινό μέσο μετάδοσης, στο τοπικό δίκτυο. Οπότε, πότε υποβαθμίζεται σημαντικά η απόδοση? Σίγουρα, λέει εδώ α, το πλήθος των υπολογιστών που προσπαθούν να μεταδώσουν. Δηλαδή, αν αυξηθεί το πλήθος των υπολογιστών που θέλουμε να μεταδώσουμε, όταν είναι πολύ δηλαδή, σίγουρα υποβαθμίζεται η απόδοση. Γιατί έχω πολλές συγκρούσεις. Είναι λογικό το α. Το β λέει ο ρυθμός με τον οποίο προσπαθούν να μεταδώσουν πακέτα οι συνδεμένοι υπολογιστές στο δίκτυο, ανεξάρτητα από το πλήθος. Και το β είναι λογικό γιατί αν αυξηθεί ο ρυθμός, δηλαδή αν τα ίδιοι κόμβοι αρχίσουν να μεταδίδουν με μεγαλύτερο ρυθμό, περισσότερα δεδομένα, περισσότερες συγκρούσεις θα έχω, προφανώς στην περίπτωση αυτή, άρα θα μειωθεί η απόδοση. Το σε λέει το πλήθος των συνδεμένων υπολογιστών, άσχετα αν αυτοί μεταδίδουν ή όχι. Όχι, μας ενδιαφέρει να μεταδίδουν, δηλαδή δεν θα βάζαμε το σε. Το d είναι μαζί και το α και το β. Είναι το πλήθος των υπολογιστών που προσπαθούν να μεταδώσουν πακέτα και ο ρυθμός. Άρα εφόσον μιλάει για σημαντική υποβάθμιση, αυτό είναι το χειρότερο όλων, να αυξηθούν και οι υπολογιστές που θέλουν να μεταδώσουν και ταυτόχρονα να αυξηθεί και ο ρυθμός
που μεταδίδουν. Άρα θα βάλουμε το D. Πάμε λίγο στο 11, το οποίο λέει το φαινόμενο Capture Effect στο Ethernet. Το Ethernet είναι για τοπικά δίκτυα, εδώ πέρα. Απλά παρατηρείται κάποιες φορές να μην είναι δίκαιο το Ethernet, δηλαδή να μεταδίδει συνεχώς ο ίδιος κόμβος και οι άλλοι δεν παίρνουν σειρά, ας το πούμε έτσι, να μεταδώσουν. Και αυτό συνήθως οφείλεται, για παράδειγμα, πες ότι μεταδίδει ο Α και ο Β και έχουμε σύγκρουση μεταξύ τους, προσπαθούν ταυτόχρονα δηλαδή να μεταδώσουν και έχουν σύγκρουση, και ας πούμε ότι είναι η πρώτη σύγκρουση και για τους δύο, το K ας πούμε ότι είναι 1 και για τους δύο, και του Α και του Β. Αυτό σημαίνει τώρα ότι κάθε ένας από τους δύο θα επιλέξει ένα τυχαίο αριθμό μεταξύ 0 και 2 στην πρώτη μείον 1. Δηλαδή 0 ή 1 σαν να λέμε. Γιατί αυτό είναι το διάστημα 0 έως 1. Ας υποθέσουμε ότι κερδίζει ο Α. Πες ότι ο Α επέλεξε 0, ο Β επέλεξε 1. Άρα προφανώς κέρδισε ο Α, δηλαδή μεταδίδει ο Α, ο Β περιμένει. Ο Α όμως όταν μεταδώσει μπορεί να έχει απευθείας και ένα δεύτερο πακέτο για μετάδοση. Το οποίο δεύτερο πακέτο μπορεί να συγκρουστεί πάλι με το πρώτο πακέτο του Β. Αυτό σημαίνει τώρα ότι το ΚΑ θα είναι 1, γιατί πλέον το προηγούμενο πακέτο είχε μεταδοθεί και αυτό είναι το δεύτερο πακέτο. Είναι η πρώτη σύγκρουση του δεύτερου πακέτου. Κάθε φορά δηλαδή που έχω επιτυχή μετάδοση, ο μετρητής συγκρούσεων μηδενίζεται. Το ΚΒ όμως θα είναι 2. Αυτό σημαίνει τώρα ότι ο Α θα επιλέξει ένα αριθμό μεταξύ 0 και 1, όπως πριν, γιατί είναι η πρώτη του σύγκρουση. Ο Β όμως θα επιλέξει ένα αριθμό μεταξύ 0 και 2 στο τετράγωνο μείον 1, δηλαδή μεταξύ 0 και 3. Ο Α δηλαδή έχει περισσότερες πιθανότητες να νικήσει σε σχέση με το Β, γιατί ο Α επιλέγει σε μικρά νούμερα, ενώ ο Β σε μεγάλα. Δεν είναι σίγουρο ότι θα ξανακερδίσει ο Α, αλλά είναι αρκετά πιθανό. Οπότε άρα ο Α, ας υποθέσουμε ότι νίκησε, μεταδίδει και το δεύτερο πακέτο του, ο Β περιμένει, ο Α όμως μπορεί να έχει και ένα τρίτο πακέτο να μεταδώσει, το οποίο να συγκρουστεί ξανά με το πακέτο του Β, άρα πάλι θα έχω το ΚΑ1 ενώ το Β θα είναι 3. Άρα ο Α θα επιλέξει πάλι μεταξύ 0 και 1, όπως πριν, ο Β θα επιλέξει μεταξύ 0 και 2 στη τρίτη μείωνα, δηλαδή από 0 έως 7. Άρα εδώ οι πιθανότητες να κερδίσει ο Α είναι ακόμη περισσότερες. Άρα είναι σαν να ευνοεί το σύστημα, αυτός ο αλγόριθμος, ο οποίος ο αλγόριθμος λέγεται διαδικής εκθετικής οπισθοχώρησης, έτσι ονομάζεται. Είναι σαν να βοηθάει τον αρχικό νικητή να ξανανικάει, σαν να λέμε. Άρα αυτό το φαινόμενο, το να μην έχω κάποιου τύπου δικαιοσύνη και συνεχώς ο ίδιος να εχμαλωτίζει capture, το δίκτυο, το μέσο μετάδοση, έτσι, είναι το capture effect, άρα θα βάλουμε το α. Το 12, πια τις παρακάτω περιοχές διευθύνσεων δεν είναι έγκυρες, μιλάμε πλέον για διευθύνσεις IP, version 4, για να δούμε τώρα μας δίνει την πρώτη 195.130.196.0 κάθετος 22. Το κάθετος 22 σημαίνει ότι τα τελευταία 10 ψηφία, γιατί σε μια διεύθυνση IP version 4, το μήκος της διεύθυνσης είναι 32 bits. Το κάθετος 22 σημαίνει ότι από τα 32 ψηφία που έχει μια διεύθυνση, τα 22 είναι για το λεγόμενο τμήμα δικτύου, 22 ψηφία, και τα υπόλοιπα 10, γιατί όλα μαζί είναι 32, είναι για το τμήμα κόμβων. Και αυτόματα η λεγόμενη μάσκα έχει 22 άσους και 10 μηδενικά.
Είναι αυτό. Και αν την έγραφα στο δεκαδικό σύστημα θα ήταν 2,55, 2,55, η 8 άση είναι το 2,55, εδώ είναι το 2,52, αυτό γιατί του λείπει μία μονάδα και μία διάδα, έχει δύο μηδενικά στην άκρη, είναι 2,55 μείον 3 δηλαδή, τελεία 0. Αντί να γράφω αυτό ή αυτό, προτιμάμε πολλές φορές να γράφουμε το /22, αυτό εδώ πέρα. Τώρα, άρα αυτό τι σημαίνει? Για να είναι αυτή η διεύθυνση έγκυρη, θα πρέπει τα τελευταία 10 ψηφία να μην είναι όλα μηδενικά ή ολάσι. Γιατί αν είναι όλα μηδενικά, εδώ πέρα, για να είναι έγκυρη για κάποιον κόμβο δηλαδή, για να μπορεί αυτή τη διεύθυνση να την πάρει κάποιος κόμβος, θα πρέπει τα τελευταία 10 ψηφία να μην είναι όλα μηδενικά. Γιατί απαγορεύεται να είναι όλα μηδενικά, γιατί είναι η λεγόμενη διεύθυνση δικτύου. Δεν μας προσδιορίζει εδώ πέρα αν εννοεί έγκυρη διεύθυνση δικτύου ή κόμβο. Θα το δούμε τώρα τι θέλει να πει. Το α επομένως, αν πάρουμε τη διεύθυνση α, επειδή είναι 195, 130, 196, 0, αν πάω να το μετατρέψω στο διαδικό σύστημα, το 0 που είναι στο τέλος είναι σίγουρα 8 μηδενικά, είναι αυτό. Το 196, αν πάω να το μετατρέψω, ένας τρόπος μετατροπής είναι εδώ να πεις ότι έχεις, εδώ δεξιά έχω τις μονάδες, διάδες, τετράδες, οχτάδες, δεκαεξάδες, 30 διάδες, 60 τετράδες, 128. Αυτό είναι οι δυνάμεις του 2 δηλαδή, όσον αφορά τον αριθμό. Άρα, θέλω να το κάνω στα γρήγορα με το μυαλό, το 196 έχει σίγουρα μία 128, βάζω τον άσο. Αν αφαιρέσω, αν του βγάλω την 128, εδώ είναι απομένει το 68, εδώ πέρα. Το 68 που απομένει σίγουρα έχει μία 64 και μία τετράδα απομένει. Όλα τα άλλα είναι 0. Άρα στην ουσία το 196 είναι το 1-1, 3 μηδενικά, 1-0-0. Είναι αυτό εδώ. Και αντίστοιχα έχω το 130 που δεν υπάρχει λόγος να το μετατρέψω. Μπορώ να το κρατήσω 130, είναι 8 ψηφία σίγουρα αυτό, γιατί το κάθε τμήμα της διεύθυνσης είναι 8 μπις και το 195. Άρα τώρα σημαίνει τώρα ότι εδώ στο τέλος όντως έχω 10 μηδενικά. Αυτή είναι μια έγκυρη διεύθυνση δικτύου. Γιατί όντως έχω 10 μηδενικά στο τέλος. Όχι για κόμβο όμως, για δίκτυο. Το β, θα κάνω την ίδια δουλειά και στο β. Έχω το 195-130 που δεν έχω λόγο να το μετατρέψω, γιατί δεν με νοιάζει τι είναι αυτά. Είναι 8 και 8, 16 ψηφία αυτά. Με νοιάζει εδώ στο τέλος τι γίνεται. Το 204 αντίστοιχα έχει μία 128, μία 64, 128 και 64 είναι το 192, άρα περισσεύουν άλλα 12. Δηλαδή έχω μία οχτάδα και μία τετράδα. Είναι αυτό. Ή κάποιος μπορεί να το μετατρέψει κάνοντας συνεχώς διαιρέσεις με το 2, έτσι όπως έχετε μάθει σε άλλα μαθήματα. Άρα είναι αυτό εδώ. Αυτό είναι δηλαδή το 204, εδώ, και έχω και 8 μηδενικά και πάλι επομένως έχω στο τέλος, με νοιάζει να έχω τουλάχιστον 10 μηδενικά στο τέλος. Παραπάνω ας είναι, δεν με πειράζει, για να είναι διεύθυνση δικτύου έγκυρη, να μην είναι λιγότερα. Άρα και στο β ισχύει ότι έχω 10 μηδενικά στο τέλος τουλάχιστον και έχει μια τελευταία διεύθυνση το 195-130-200, το οποίο είναι 195-130. Το 200 αντίστοιχα είναι ίδιο με το 204, αλλά του λείπει η τετράδα εδώ πέρα. Είναι αυτό εδώ, άρα είναι αυτό εδώ πέρα. Πάλι έχω 10 μηδενικά, εδώ στο τέλος. Ξαναλέω, ας είναι παραπάνω, δεν με πειράζει. Επομένως, και οι τρεις είναι έγκυρες διευθύνσεις δικτύου.
Και αυτό εννοούσε τελικά, έλεγε κιόλας περιοχή διευθύνσεων. Όντως έχουν 10 μηδενικά στο τέλος, όσες θα έπρεπε εδώ. Αν ρωτούσε αν είναι έγκυρες διευθύνσεις κόμβων, κόμβο δεν είναι καμία έγκυρη. Γιατί για να είναι κόμβων έπρεπε να μην είναι όλα μηδενικά στο τέλος, ούτε και όλα άση. Γιατί αν είναι όλα άση στο τέλος, είναι λεγόμενη διεύθυνση broadcast, ευρείας εκπομπής. Θα το δούμε πιο κάτω, επομένως θα βάλουμε το D εδώ. Όλες είναι έγκυρες. Όσον αφορά ως διευθύνση δικτύου, δηλαδή ως περιοχή διευθύνσεων. Να πάμε στο 13. Στο 13 έχουμε μια διεύθυνση πάλι, 195, 130, 160, 0. Θέλουμε να συνδέσουμε 1000 υπολογιστές. Και λέει διεύθυνση ευρείας εκπομπής του δικτύου. Τώρα, το 1000 υπολογιστές, σίγουρα το 1000 είναι μικρότερο από το 1024, που είναι δύναμη του 2 και είναι το 2 στη 10. Αυτό μας βάζει επομένως στη σκέψη να κρατήσουμε 10 ψηφία για το τμήμα κόμβων και εφόσον όλα είναι 32 τα bits, να έχουμε 22 ψηφία για το τμήμα δικτύου. Είναι αυτό που το λέγαμε προηγουμένως, δίκτυο κάθετος 22 στην ουσία. Εδώ. Οπότε η διεύθυνση ευρείας εκπομπής, εδώ πέρα, είπαμε, αν το μετατρέψω στο διαδικό, το 195 και το 130, αν θέλω τα μετατρέπω, γιατί είναι 8 ψηφία εδώ πέρα, το 160 όμως, ας το κάνω εδώ που τα έχουμε γραμμένα, το 160 έχει μία 128, περισσεύουν 32, 128 και 32 μας κάνει 160, όλα τα άλλα 0. Άρα το 160 στο διαδικό είναι αυτό εδώ που βρήκαμε και το 0 σε 8 ψηφία, αν το μετατρέψω, φυσικά είναι αυτό. Τώρα, η διεύθυνση ευρείας εκπομπής που ζητάει, η λεγόμενη broadcast, είναι μια διεύθυνση η οποία χρησιμοποιείται όταν ένας κόμβος θέλει να αποστείλει κάτι σε όλους τους άλλους κόμβους. Για την αποστολή πακέτου χρησιμοποιείται δηλαδή σε τέτοιες περιπτώσεις σε όλους τους άλλους του ίδιου τοπικού δικτύου προφανώς. Στο ίδιο δίκτυο. Αυτό είναι το broadcast. Και προκύπτει η διεύθυνση αυτή όταν τα αντίστοιχα ψηφία, αυτά εδώ, τα μετατρέψω όλα σε άσους. Άρα η διεύθυνση ευρείας εκπομπής που μας χρειάζεται είναι σίγουρα αυτή είναι εδώ. Θα πρέπει τα τελευταία 10 ψηφία, εδώ, γιατί 10 ψηφία, γιατί είπαμε έχω 1000 κόμβους. 1000 κόμβοι, το καλύπτω με το 1024, 2 στη 10. Άρα τελευταία 10 ψηφία πρέπει να είναι άση. Το οποίο, αν το μετατρέψω πάλι στο δεκαδικό σύστημα, αυτό εδώ το έβαλα μία μονάδα και μία διάδα στο τέλος, το 3 είναι, δηλαδή ήταν 160, του πρόσθεσα μία μονάδα και μία διάδα, δηλαδή στην ουσία το 163 και αυτό εδώ η 8 άση είναι το 255. Άρα είναι το σε. Τώρα, μας λέει πάλι, η μάσκα ενός δικτύου είναι 255, 255, 252, 0. Ήδη την είδαμε τη συγκεκριμένη. Αν το δίκτυο αυτή χωριστεί σε 8 ισομεγέθη δίκτυα, υποδίκτυα δηλαδή στην ουσία, η μάσκα καθενός από τα υποδίκτυα, για πιο σωστά, θα είναι ένα από τα πιο κάτω. Δηλαδή έχουμε μάσκα, είπαμε 255, 255, 252, 0, το οποίο στο διαδικό σύστημα είναι αυτό εδώ,
Το 2,52 το συναντήσαμε και πριν, είναι αυτό. Και το 0 είναι αυτό. Εναλλακτικά το λέμε κάθετος 22. Άρα έχω, λέγαμε, 22 ψηφία για το τμήμα δικτύου και 10 ψηφία για το τμήμα κόμβου. Από εκεί πέρα, αν θέλω να δημιουργήσω 8 ισομεγέθη υποδίκτυα, 8 υποδίκτυα, το 8 είναι 2 στη τρίτη, αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό σημαίνει, επειδή το 8 είναι 2 στη τρίτη, θα πρέπει να πάρω 3 εξτρά ψηφία εδώ πέρα. Να πάρουμε 3 bits, εδώ, πρέπει να πάρουμε, να δανειστούμε το λέμε, να κλέψουμε το λένε άλλοι, ας το πούμε να δανειστούμε, 3 bits, για να δημιουργήσουμε υποδίκτυα. Δηλαδή θέλω μέσα στο ίδιο δίκτυο να δημιουργήσουμε υποδίκτυα. Άρα η νέα μάσκα, εφόσον θα πάρω 3 επιπλέον ψηφία, θα είναι αυτήν εδώ, απλά θα έχει 3 επιπλέον ψηφία. Γιατί δανειστήκαμε 3 επιπλέον για να κάνουμε υποδίκτυα. Δηλαδή αυτά τα 3 πήγανε στο τμήμα των δικτύων στην ουσία. Αυτά εδώ τα 3. Το οποίο αν το μετατρέψουμε και πάλι στο δεκαδικό είναι το 255, 255. Αυτό εδώ έγινε 255 πλέον. Εδώ πέρα και αυτό επειδή έχει μία 128 στην άκρη είναι το τελεία 128. Άρα η νέα μάσκα για τα υποδίκτυα πλέον είναι το D. Πηγαίνουμε στο 15. Στην ιεραρχική δρομολόγηση ένας κόμβος που δεν είναι πύλη, ουσιαστικά όταν λέει ιεραρχική δρομολόγηση είναι σαν να έχω κάποιες περιοχές, περιοχή 1, περιοχή 2, έχω κάποιους κόμβους, κάποιους δρομολογητές ας πούμε. Άλλος δρομολογητής είναι συνοριακός όπως λέγεται ή πύλη όπως το λέει εκεί πέρα. Πες ότι έχω αυτό το δίκτυο. Αυτοί είναι δρομολογητές μεταξύ τους. Αυτό είναι άλλο δίκτυο ας πούμε εδώ πέρα. Αυτός εδώ είναι πύλη ή συνοριακός δρομολογητής. Όπως φυσικά και αυτός είναι πύλη. Αυτοί εδώ είναι εσωτερικοί δρομολογητές, εκτός αν έχω και μία άλλη περιοχή 3, για παράδειγμα, και εδώ έχω κάποιους routers, κάποιους δρομολογητές, κάποιους κόμβους, αν έχω αυτή την επικοινωνία και αυτή πλέον εδώ είναι και αυτοί πύλες. Τώρα, στην ιεραρχική δρομολόγηση δεν χρειάζεται ο κάθε κόμβος να γνωρίζει όλους τους άλλους κόμβους, γιατί είναι πολλοί οι δρομολογητές, πολλοί οι κόμβοι. Ο κάθε κόμβος που δεν είναι πύλη, αυτός εδώ για παράδειγμα, θα πρέπει να γνωρίζει τους δικούς του κόμβους εσωτερικά, στη δικιά του περιοχή, ενώ για τις άλλες περιοχές αρκεί να ξέρει με ποια πύλη από τις άλλες περιοχές θα επικοινωνήσει. Αυτό μόνο. Άρα, επομένως, στην ιεραρχική δρομολόγηση, ενώ αν δεν ήταν η ιεραρχική δρομολόγηση, αν ήταν επίπεδη, όπως λέγεται, εκεί κάθε κόμβος, κάθε router θα πρέπει να μάθει για κάθε άλλο router. Αυτή είναι η λεγόμενη επίπεδη δρομολόγηση. Αλλά στην επίπεδη δρομολόγηση έχω πολύ μεγάλους πίνακες δρομολόγησης, γιατί πρέπει ο κάθε δρομολογητής να κρατάει πολλές πληροφορίες. Αν ήταν επίπεδη δηλαδή, σωστό θα ήταν το α εδώ πέρα. Οπότε, το σωστό είναι το D στην περίπτωσή μας, όπως το περιγράψαμε, μία εγγραφή για κάθε άλλο κόμβο στην ίδια περιοχή και μία εγγραφή για κάθε περιοχή. Δηλαδή, για κάθε περιοχή έχει μόνο μία εγγραφή, μία πληροφορία δηλαδή, μόνο για την πύλη σε αυτή την περιοχή. Να πάμε στο 16. Σε ένα δίκτυο Ethernet τα πλαίσια των αρματικών α και β έχουν υποστεί K και K συν 2 συγκρούσεις αντίστοιχα.
Είναι σαν να λέμε δηλαδή ότι το ΚΑ, ο μετρητής του α, είναι K, ενώ του Β είναι K συν 2. Αντίστοιχα και αυτά εισέρχονται σε οπισθοχώρηση. Η οπισθοχώρηση δηλαδή είναι αυτό που λέγαμε, θα επιλέξουμε έναν αριθμό τυχαίο από το 0 έως το όσο κτλ. Και λέει, M1 είναι το πλήθος τιμών εκ των οποίων επιλέγει το α για να καθορίσει τον πλήθος των χρονοθυρίδων που θα αναμείνει. Και M2 το αντίστοιχο μέγεθος για το β. Για να δούμε ποιο είναι αυτό. Εδώ πέρα ο α επιλέγει, στην ουσία η θεωρία λέει έναν αριθμό από το 0 ως το είναι 2 στη k μείον 1, κάτω το μείον 1, εδώ απλά αν το k ξεπεράσει το 10, το k ουσιαστικά παίρνω το 10, δηλαδή στην ουσία παίρνω το minimum είτε k είτε 10 μείον 1, εδώ πέρα. Δηλαδή αν ξεπεράσει το k είναι 2 στη 10 μείον 1, το μέγιστο που μπορεί να φτάσει. Αντίστοιχα, ο β επιλέγει το ίδιο, αλλά εδώ είναι k συν 2, που είναι η τιμή του μετρητή 10 μείον 1. Αυτά είναι τα όρια του. Δηλαδή, εδώ έχουμε, άρα είναι και το 0 μέσα, επειδή είναι και το 0 μέσα, αν μετρήσουμε το πλήθος τιμών, που εδώ το ονομάζει M1, άρα το M1 ουσιαστικά είναι 2 και έχω minimum K10 εδώ. Ενώ στην περίπτωση εδώ κάτω, το μη2 είναι αντίστοιχα minimum K συν 2 με το 10. Οπότε, αν τα διαιρέσω, θέλει να διαιρέσω το M2 δια M1. Εδώ. Οπότε, αν το K είναι μεγαλύτερο του 10, αν K μεγαλύτερο του 10, τότε το minimum από τα δύο αυτά είναι το 10. Τότε και το M1 είναι 2 στη 10, και το M2 είναι 2 στη 10, γιατί προφανώς και το K συν 2 είναι μεγαλύτερο του 10, άρα αυτό θα κρατήσει το 10. Άρα στην περίπτωση αυτή, αν τα διαιρέσω, M2 δια M1 είναι 2 στη 10 προς 2 στη 10, ίσον 1. Αν όμως το K είναι μικρότερο του 8 όπως λέει, σε αυτή την περίπτωση και το K και το K συν 2 είναι κάτω από 10. Άρα σε αυτή την περίπτωση το M1 είναι 2 στη K, γιατί κρατάω το K εδώ ως minimum, και το M2 θα είναι 2 στη K συν 2. Επομένως το M2 δια M1 είναι 2 στη K συν 2 προς 2 στη K. Το 2 στη K συν 2 είναι 2 στη K επί 2 στο τετράγωνο, γιατί είναι ιδιότητες εκθετών, προστίθενται οι εκθετές, φεύγουν τα 2 στη 10, μένει 2 στο τετράγωνο, δηλαδή 4. Άρα το σωστό είναι αυτό. Αν το K είναι μικρότερο το 8 είναι 4 ο λόγος. Αν είναι πάνω από 10 είναι μονάδα, γιατί μέχρι 10 πάει, ας το πω έτσι. Κάναμε και το 16, πάμε στο 17 στη μεταγωγή εικονικού κυκλώματος. Εικονικό κύκλωμα σαν αυτό που είχατε δει από πάνω, με τα ABCD κόμβους που έλεγε. Δύο εικονικά κυκλώματα δεν επιτρέπεται να χρησιμοποιούν το ίδιο VCI. Δηλαδή στην ίδια γραμμή δεν μπορώ να έχω το ίδιο VCI στους συνδέσμους από τους οποίους διέρχονται και τα δύο ανεξαρτήτως κατεύθυνσης. Στους συνδέσμους από τους οποίους διέρχονται και τα δύο με την ίδια κατεύθυνση. Αυτό είναι το σωστό. Δηλαδή για την ίδια σύνδεση με την ίδια κατεύθυνση δεν μπορώ να έχω το ίδιο VCI. Το VCI πρέπει να είναι μοναδικό γιατί είναι ID στην ουσία. Πάμε στο 18, εδώ το οποίο λέει ο κόμβος 3 υλοποιεί τον αλγόριθμο distance vector για νησμάτων απόστασης, έχει το πίνακα δρομολόγησης που φαίνεται παρακάτω. Μας λέει δηλαδή εδώ πέρα ότι ο κόμβος 3 είναι αυτός,
έχει αυτόν το πίνακα δρομολόγησης. Δηλαδή λέει εδώ προορισμός, να τον εξηγήσουμε λίγο, επόμενο άλμα, κόστος. Και μας λέει εδώ πέρα ένα 2, 4, 1 παύλα, 2, 4 άπειρο. Αυτός είναι ο πίνακας δρομολόγησης του 3, του κόβου 3, το οποίο στην ουσία τι λέει, τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι για να πάει ο 3 στον 1, πηγαίνει απευθείας στον 1 με κόστος 2. Δηλαδή είναι σαν να μου λέει αυτό. Ο 3 για να πάει στον 1 έχει κόστος 2. Πηγαίνει απευθείας. Για να πάει ο 3 στον 2 πηγαίνει μέσω του 1, αυτό σημαίνει το άλμα, με κόστος 4. Δηλαδή κάπως έτσι θα είναι περίπου, δηλαδή πηγαίνει στον 2 μέσω του 1. Πιθανόν να είναι 2 αυτό και 2 αυτό 4. Το σίγουρο είναι ότι πάει μέσω του 1. Εδώ. Και για να πάει στο 4, ακόμα δεν ξέρει πώς να πάει στο 4. Γιατί είναι παύλα άπειρο. Δεν γνωρίζει ο 3 πώς να πάει στο 4. Τώρα, ο 3 έλαβε ενημέρωση από τον κόβο 2. Εδώ. Έλαβε αυτή την ενημέρωση. Λέει από τον κόβο 2 λαμβάνει. Τι λαμβάνει, λαμβάνει το 1 παύλα 4-1. Αυτό σημαίνει τώρα, του λέει ο 2. Ο 2 ενημερώνει το 3 και του λέει. Ο 2 του λέει ότι για να πάω στον 1 έχω απόσταση 1. Άρα λίγο έχει απόσταση 1. Δηλαδή του λέει ότι η απόσταση από το 2 στον 1, αυτό στην ουσία είναι 1. Ας το λέει εδώ. Ο 2 επίσης του λέει ότι για να πάει στον εαυτό του είναι παύλα προφανώς. Για να πάει στον 3 ο 2 έχει απόσταση 4. Εδώ. Δεν σημαίνει ότι πάει απευθείας. Αυτό το 4 σημαίνει, θα το βάλω εδώ με διακεκομένη, σημαίνει ότι από το 2 στο 4 ίσως να είναι και άλλη ενδιάμεση κόμβη. Το κόστος σίγουρα είναι 4 πάντως. Ενώ για να πάει ο 2, μισό λεπτό, στο 3 ήταν αυτός. Είναι από το 2 στο 3, είναι η τρίτη εγγραφή. Άρα το σβήνω αυτό, από το 2 στο 3 του λέει απευθείας τι γνωρίζει, το κόστος είναι 4, ενώ από το 2 στο 4 του λέει το κόστος είναι 1, εδώ. Γιατί αυτό είναι για τον κόβο 4. Άρα ο 2 του λέει ότι για να πάει στον 4 έχει κόστος 1. Άρα τι πρέπει να κάνει τώρα. Λέει θα πρέπει να κάνει την παρακάτω ενημέρωση. Πρέπει ο 3 να αποφασίσει πώς πηγαίνει στο 4. Ο 3 ήξερε ότι στο 4 ακόμα δεν μπορούσε να τον φτάσει, δεν γνώριζε πληροφορίες. Ξέρει όμως ο 3 ότι για να πάει στον 2 πλέον, ο 3 στον 2, το κόστος εδώ είναι αυτό που έχει, είναι 4. Ο 3 για να πάει στο 2, το κόστος είναι 4. Εδώ. Ο 2 του λέει ότι για να πάει στον 4, που το είπε εδώ, έχει κόστος 1, άρα θα πρέπει ο 3 να καταλάβει πλέον ότι για να πάει στο 4, είναι 4 να πάει μέχρι τον 2, συν 1, δηλαδή 5, για να πάει εκεί πέρα. Μέσω του 2 πάντα. Είναι 4 και ένα 5. Άρα θα κάνει αυτή την εγγραφή. Για τον προορισμό 4 θα πάει, λάθος, θα πάει μέσω του 2, άρα αυτό θα πάρω, για τον προορισμό 4 μέσω του 2, γιατί από τον 2 πήρε ενημέρωση, το κόστος θα είναι 5, άρα είναι το κάτω. Για τον προορισμό 4 μέσω του 2 το κόστος είναι 5. Για να το ξαναδούμε λίγο, γιατί ο 2 καταρχήν του είπε ότι στον 1 είναι κόστος 1.
Ναι. Εντάξει, στην πραγματικότητα θα πει κάποιος αφού είναι 2, αυτό του είπε ότι είναι ένα 3 και ένα 4. Αυτό βέβαια εδώ θα το κάνει σε επόμενη φάση, δηλαδή την αλλαγή, έτσι νομίζω. Αν θεωρήσουμε ότι θα την κάνει κατευθείαν, εδώ θα είναι 4, αλλά έχω την εντύπωση εδώ τώρα πως είναι η άσκηση, σε πρώτη φάση, η πρώτη αλλαγή και όχι η τελική αλλαγή που θα κάνει, ο 3, είναι ότι θα εμπιστευτεί αυτό, ότι ο 3 για να πάει στο 2 έχει κόστος 4 και ο 2 μέχρι τον 4 είναι κόστος 1, 4 και 1, 5. Άρα θα βάλουμε αυτό στο 18. Θα δούμε το 19. Στο 19 σου λέει στο παρακάτω δίκτυο έχουμε τον αλγόριθμο του Dijkstra, εδώ πέρα, με αρχή τον α. Ο αλγόριθμος συγκεκριμένος βρίσκει τα συντομότερα μονοπάτια, τα κόστη για τις συντομότερες διαδρομές από έναν κόμβο, από τον α στην περίπτωσή μας, προς όλους τους άλλους κόμβους. Και αυτό που γίνεται είναι σε κάθε βήμα του αλγοριθμού κλειδώνει, επιλέγεται ένας από τους κόμβους. Εδώ έχουν επιλεγεί οι γκρίζοι κόμβοι, ο BCD, και μάλιστα κλειδώνεται αυτός ο οποίος έχει τη μικρότερη ετικέτα, τη μικρότερη τιμή δηλαδή εκεί πέρα. Αυτή τη στιγμή έχει κλειδώσει ο B με 4, γιατί από το α στο B είναι 4. Έχει κλειδώσει ο C με διάρρη, έχει κλειδώσει και ο D με 3. Το F, η ετικέτα του F εδώ πέρα είναι 5 σίγουρα. Γιατί είναι 4 και ένα 5 εδώ για να πάει. Του G εδώ είναι 6, γιατί το 6 μπορεί να προκύψει είτε από εδώ 4 και 2 για να πάω στο G, είτε από εδώ κάτω. Έχει ετικέτα 6 πάντως από το α στο G, και στο E είναι πάλι 6 που είναι αυτό εδώ. Το μικρότερο από όλα είναι το F, το 5. Επομένως στο επόμενο βήμα του αλγορίθμου θα επιλεγεί ο F, για το λόγο ότι έχει τη μικρότερη ετικέτα. Και έχουμε και μία τελευταία. Ένας παρατηρητής καταγράφει σε ένα σύνδεσμο ενός δικτύου IP δύο θράψματα, δύο fragments, fragmentation κάνουμε, θραψματοποίηση ενός πακέτου alpha bytes το καθένα. Δύο θράψματα. Δηλαδή έχω δύο θράψματα, alpha bytes είναι αυτό και alpha bytes είναι αυτό. Και λέει τώρα, αν οι κεφαλίδες του δεύτερου επίπεδου κατά όση είναι αμεληταίες, ο παρατηρητής, με βάση την παρατήρησή του, συμπεραίνει, λέει, ότι το MTU του συνδέσμου είναι alpha bytes. Το MTU είναι το maximum transfer unit, δηλαδή είναι το μέγιστο μέγεθος που μπορεί να έχει το κάθε πακέτο, μαζί με την επικεφαλίδα. Που σημειωτέων η επικεφαλίδα IP, το πρωτοκόλλο IP, το IP είναι στο τρίτο επίπεδο, είναι 20 bytes. Άρα το MTU είναι μαζί με τα 20 bytes. Στο alpha bytes δηλαδή εδώ πέρα είναι μαζί με τα 20. Άρα αυτό που μπορεί να συμπεράνει, αφού είδε δύο fragments των alpha bytes, μπορεί να συμπεράνει ότι το MTU είναι alpha bytes. Δεν είναι α-20 γιατί το MTU είναι μαζί με την επικεφαλίδα. Το C λέει δεν μπορεί να συμπεράνει ποιο είναι το MTU του συνδέσμου γιατί δεν μπορεί να αποκλείσει την ύπαρξη ενός μεγαλύτερου θράσματος. Αυτό είναι λάθος, γιατί πάντα τα θράσματα είναι όλα ίδιου μεγέθους, εκτός ίσως από το τελευταίο που μπορεί να είναι μικρότερου μεγέθους. Δηλαδή όλα γεμίζουν τα πακέτα, ας το πούμε πλήρως, MTU, το τελευταίο μπορεί να είναι λιγότερα τα δεδομένα από ότι είναι το MTU, άρα το τελευταίο μπορεί να μισογεμίσει, ας το πούμε έτσι, πιθανόν.
Άρα όλα είναι ίδιου μεγέθους, εκτός από το τελευταίο που είναι μικρότερο. Άρα από τη στιγμή που έχει 2 με α, αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερο, μπορεί να υπάρχει μικρότερο. Αν πεις ότι κάποιο δεν είναι το τελευταίο, μπορεί να υπάρχει ένα που έχει λιγότερα. Άρα σίγουρα δεν έχει σκύει το σε, γιατί δεν μπορεί να υπάρχει μεγαλύτερο. Το delay δεν μπορεί να συμπεράνει ποιο είναι το MTU του συνδέσμου, γιατί αυτό θα απαιτούσε να γνωρίζει το μέγεθος όλων των θρασμάτων. Το σωστό είναι το α, έτσι. Μπορεί να συμπεράνει ότι το MTU είναι α bytes. Αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Σταματάμε εδώ πέρα.